παιδιά, σήμερα θα σου πούμε κάποιες τρομακτικές ιστορίες. Και τα παιδιά που μας τις έστειλαν δεν ήθελαν να φάνε τα ονόματά τους, οπότε θα βάλουμε τα ονόματά μας ως πρωταγωνιστές. Ξεκινάμε την πρώτη ιστορία. Μία φορά κάναμε sleepover με το φίλο μου και βλέπαμε τηλεόραση μέχρι που ακούσαμε την πόρτα να κλείνει με βήμα. Και εγώ πήγα να δω. Σοκ. Είδα έναν άνθρωπο να μαχαιρώνει την καλύτερη φίλη της δουλειάς μου. Τον υποθύμησα. Ο Παύλος δεν άκουγε κάτι, οπότε πήγε τρομαγμένος να δει και εκείνος. Μόλις είδε τι έγινε, ουρλιάξε βοήθεια και ο δολοφόνος έτρεξε. Προσπάθησε να με ξυπνήσει και τα κατάφερε. Τότε μου πήρε την πίεση και καλέσαμε το 100. Δυστυχώς η φίλη της γιαγιάς μου ήταν νεκρή. Και πάμε στην επόμενη ιστορία. Αυτή ήταν η ιστορία. Το στοιχειωμένο πεύκο. Μία μέρα έπινε ούζο στο μπαλκόνι ο πατέρας μου, μέχρι που είδε στο πεύκο μας μία σκιά. Με φώναξε και πήγα να δω από κοντά. Και εξαφανίστηκε με το που πήγα. Και επίσης μετά κοιμήθηκα. Το επόμενο βράδυ είδα μία πολύ τρομακτική φιγούρα. Ήταν μια ήρεμη μέρα στη Καία με τον Παναγιώτη. Μέχρι που όταν πήγαμε στον τοίχο είδαμε τα backrooms. Το βράδυ όταν πήγαμε στο δωμάτιό μου, όταν ανοίξαμε την πόρτα πάλι είδαμε τα backrooms. Υποθυμήσαμε. Όταν ξυπνήσαμε ήμασταν καλά, ο καθένας στο δωμάτιό του. Ήταν εφιάλτης η ώρα